Ολυμπιακός Παναθηναϊκός στο Πάμε Στοίχημα Μπάσκετ. Έλα σε ένα πρακτορείο ΟΠΑΠ και παίξε όλη τη σειρά των τελικών. Κάνε το παιχνίδι σου στα πρακτορεία ΟΠΑΠ. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Να παρακαλέσω. Ωραία, το κοντρόλ να μου κλείσει την επιστροφή. Ευχαριστώ πολύ. Σε λιγότερο, κυρίες και κύριοι, από 2 ώρες η Εθνική Ομάδα Ποδοσφαίρου δίνει ένα σπουδαίο παιχνίδι απέναντι στην Λιθουανία, όπου φυσικά πρώτος της στόχος είναι να πάρει το τρίποντο προκειμένου να διατηρήσει ακέραιες τις ελπίδες της σε ό,τι αφορά την πρόκριση στα τελικά του παγκοσμίου κυπέλλου στα γήπεδα της Βραζιλίας. Την ώρα αυτή βέβαια διεξάγεται το άλλο παιχνίδι του ομίλου μας, όπου η Λετονία υποδέχεται τη Βοσνία. Είναι ο βασικός μας αντίπαλος, προπορεύεται άλλωστε στον όμιλο με 3 βαθμούς και προφανώς θα περιμένουμε κάποια απώλεια ή σε αυτό ή στα υπόλοιπα 4 παιχνίδια από τους Βόσνιους, προκειμένου να εκμεταλλευτούμε αυτή την απώλεια και να μπορέσουμε να πάρουμε την πρώτη θέση. Πράγμα βεβαίως λίγο δύσκολο, καθώς θα χρειαστεί μία νίκη και μία ήττα, και μία ισοπαλία ή 2 ισοπαλίες, προκειμένου η εθνική μας να βρεθεί πρώτη στον όμιλο. Ωστόσο, στο ποδόσφαιρο οι εκπλήξεις δεν λείπουν και εμείς εκεί περιμένουμε ως Έλληνες να υπάρξουν απώλειες από τους Βόρειους προκειμένου να το εκμεταλλευτούμε. Διαφορετικά, θα πρέπει η νίκη είναι μονόδρομος στο σημερινό παιχνίδι αλλά και στα υπόλοιπα, προκειμένου να διατηρήσουμε την απόσταση που έχουμε και να διεκδικήσουμε μέσω μπαράζ τη δεύτερη θέση. Αυτά σε ό,τι αφορά την εθνική ομάδα. Έχουμε όμως και πολλά άλλα θέματα για τη συνέχεια της εκπομπής. Ποια είναι αυτά, πάμε να τα δούμε αμέσως τώρα σε τίτλους. Δείτε στη συνέχεια όλες τις τελευταίες ειδήσεις της ημέρας. Τι επικρατεί στο στρατόπεδο της εθνικής ομάδας λίγο πριν το παιχνίδι με τη Λιθουανία. Αναλυτικά ρεπορτάζ για Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ και ΠΑΟΚ. Πού βρίσκονται τα μεταγραφικά ζητήματα στον Ολυμπιακό. Τι συμβαίνει στον Παναθηναϊκό με μεταγραφές, το αθλητικό κέντρο και πού βρίσκεται η εξέταση του φακέλου από το κλιμάκιο της UEFA. Και γιατί παραιτήθηκε ο Αχιλλέας Μακρόπουλος. Τι απαντά ο Υφυπουργός Αθλητισμού Γιάννης Ιωαννίδης προς την πρόεδρο του ΕΣΚΑΝ Χαρά Σπηλιοπούλου για την υπόθεση doping control, όπως ζήτησε ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού Δημήτρης Γιαννακόπουλος. Όλες οι τελευταίες λεπτομέρειες για τις κινήσεις της ΑΕΚ και η απόφαση της Γενικής Συνέλευσης για να μπει η ΠΑΕ σε καθεστώς εκαθάρισης. Πού βρίσκονται τα μεταγραφικά ζητήματα και το γηπεδικό, αναλυτικό ρεπορτάζ. Τι γίνεται στο δικέφαλο του Βορρά με προπονητή και ποια τα τελευταία νέα γύρω από το μεταγραφικό μέτωπο. Καλεσμένοι στο στούντιο ο πρώην διεθνής προπονητής ποδοσφαίρου Πέτρος Μίχος. Μιλά για την εθνική ομάδα, τον Ολυμπιακό και γενικότερα το ελληνικό πρωτάθλημα. Επίσης, κοντά μας βρίσκεται ο πρώην πρόεδρος της Ερασιτεχνικής ΑΕΚ, Ανδρέας Ανατολιωτάκης. Απαντά σε πολλά ερωτήματα που αφορούν την ΠΑΕ ΑΕΚ και τις εκλογές της Ερασιτεχνικής την Κυριακή. Τηλεφωνική επικοινωνία με τον δημοσιογράφο του Nova Sport FM και της Sport Day, Άρη Ασβεστά, για να μας μεταφέρει όλες τις τελευταίες πληροφορίες γύρω από την ΕΠΟ και την εξέταση του φακέλου των ομάδων από το κλιμάκιο της UEFA. Και για τους φίλους του στοιχήματος, προτάσεις για να βρεθείτε στο ταμείο το Σαββατοκύριακο. Για την επόμενη 1 ώρα λοιπόν, μείνετε μαζί μας. Αυτά, κυρίες και κύριοι, είναι που θα μας απασχολήσουν για την επόμενη 1 ώρα και έχουμε εδώ κοντά μας για να τα συζητήσουμε τον προπονητή ποδοσφαίρου και πρώην διεθνή ποδοσφαιριστή, τον Πέτρο Μίχο. Καλησπέρα, Πέτρο. Καλησπέρα σας. Τις 2 κυρίες της παρέας, την Εύα Πατρονάκη και την Μαριαλένα Πασχίδη. Την καλησπέρα μου και στις 2. Καλησπέρα. Καλησπέρα.
Όπως επίσης, κυρίες και κύριοι, θα έχουμε τηλεφωνικά στη συνέχεια κοντά μας. Κανονικά θα πρέπει να ήταν εδώ, αλλά μία σύσκεψη τον κράτησε μακριά. Είναι ο πρώην πρόεδρος της Αεραστεχνικής ΑΕΚ, ο κύριος Ανδρέας Ανατολιωτάκης, με τον οποίο θα συζητήσουμε βεβαίως τηλεφωνικά όλες τις τελευταίες εξελίξεις της ημέρας. Υπήρχαν πολλά θέματα για την ΑΕΚ σήμερα, τόσο για την ΠΑΕ, όσο και εκλογές που αναμένεται να γίνουν στην Αεραστεχνική την Κυριακή. Και βεβαίως, όπως ακούσατε και στο τρέιλερ που προηγήθηκε, θα έχουμε και κάποιες τελευταίες πληροφορίες, εάν υπάρχουν, από την ΕΠΟ, από τον συνάδελφο Άρεα Βεστά, προκειμένου να δούμε τι γίνεται από το κλιμάκιο της UEFA με τον έλεγχο στους φακέλους των ομάδων που είναι υποψήφιες να αγωνιστούν στην Ευρώπη. Κατά κάποιες πληροφορίες, κάποιες διαρροές εχθές, υπήρχε πρόβλημα με τον φάκελο του ΠΑΣ Γιάννηνα. Σήμερα εξετάστηκε αυτός και εξετάζεται αυτός του Παναθηναϊκού. Θα δούμε κατά πόσο θα μπορέσουμε να έχουμε κάποιες διαρροές, κάποιες πληροφορίες, προκειμένου να δούμε πού βαδίζει το πράγμα. Γιατί αν βρεθεί και στον Παναθηναϊκό πρόβλημα, βεβαίως τη σκητάλη θα πάρει πλέον η Σκόντα Ξάνθη για την τελευταία θέση στο Europa League. Αυτά σε ό,τι αφορά την υπόθεση αυτή. Τώρα βεβαίως κάποιες ειδήσεις που υπάρχουν να τις πούμε και να ξεκινήσουμε με την παραίτηση του Αχιλλέα Μακρόπουλου. Ο πρόεδρος του Εραστέχνη Παναθηναϊκού πριν από λίγο ανακοίνωσε την παραίτησή του. Το Δυτικό Συμβούλιο και οι υπόλοιποι βέβαια προσπάθησαν να τον πεταπίσουν. Δεν το κατάφεραν όμως, διότι όπως επικαλείται υπάρχουν πολλά προβλήματα. Όλα τα τμήματα του ερασιτέχνη αιμορραγούν και βεβαίως το μεγάλο του παράπονο είναι ότι δεν βρίσκεται κανένας άνθρωπος ο οποίος θα συμβάλλει οικονομικά προκειμένου να ξεφύγουν όλα τα τμήματα από αυτή την κατάτια. Επίσης, να πούμε, κυρίες και κύριοι, ότι υπάρχει και ένα θέμα με τον Δημήτρη τον Γιαννακόπουλο, τον πρόεδρο της ΚΑΕ Παναθηναϊκός. Θα έχετε ακούσει από τα προχθές, έστειλε μια επιστολή και ζήτησε στο ΕΣΚΑΝ και ζήτησε να γίνει doping control και στις δύο ομάδες της μπάσκετ, Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό, όπου ξεκινούν σήμερα η τελική της Α1. Το ΕΣΚΑΝ την απέρριψε. Έτσι λοιπόν στη συνέχεια απέστειλε επιστολή στην ίδια την κυρία Χαρά Σπηλιοπούλου, την πρόεδρο του ΕΣΚΑΝ, αλλά την ίδια βεβαίως επιστολή κοινοποίησε και προς τον Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά, προς την ΕΟΚ, προς τον ΕΣΑΚ, αλλά και στον Υφυπουργό Αθλητισμού, τον κύριο Γιάννη Ιωαννίδη. Ο κύριος Ιωαννίδης λοιπόν μετά από όλα αυτά επικοινώνησε μαζί της τηλεφωνικά, αλλά έδωσε και μια επιστολή η οποία θα μου επιτρέψετε να τη διαβάσω. Λέει τα εξής. Κυρία Πρόεδρε, σε συνέχεια της χθεσινής προφορικής επικοινωνίας που σας επαναλαμβάνω και γράφω στα ακόλουθα. Πάγια και αταλάντευτη θέση μου είναι ότι τα φαινόμενα ντόπινγκ αποτελούν τη σοβαρότερη πληγή για τον αθλητισμό και που έχει εξελιχθεί σε μια πραγματική μάστιγα, με ανεξέλεγκτες επιπτώσεις στην υγεία των αθλητών αλλά και στο κοινωνικό σύνολο. Πάγιες είναι επίσης και οι οδηγίες μου προς κάθε αρμόδιο φορέα που εποπτεύεται από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού ότι πρέπει όχι μόνο να καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια, αλλά επιπρόσθετα να εντείνουμε τον αγώνα μας κατά την καταπολέμηση του ντόπινγκ με κάθε μέσο που διαθέτουμε. Ύστερα από τα παραπάνω και εν ώψη της διεξαγωγής των τελικών αγώνων της Α1 κατηγορίας καλαθοσφαίρισης, παρακαλώ με την άμεση και πλήρη ενεργοποίηση ολόκληρη του μηχανισμού του ΕΣΚΑΝ, ώστε να εξαντληθεί κάθε δυνατότητα διενέργειας ελέγχων και να μηδενιστεί κάθε περιθώριο οποιασδήποτε αμφισβήτησης των προθέσεών μας από οπουδήποτε. Αυτή λοιπόν ήταν η επιστολή σας, τη διαβάσαμε εξ ολοκλήρου και βεβαίως η θέση της Προέδρου του ΕΣΚΑΝ είναι ότι δεν επιτρέπεται ή είναι παράνομο, όπως επικαλέστηκε, να γίνεται doping control στους αθλητές λίγο πριν τους αγώνες. Αυτή ήταν η αιτιολογία. Θα το παρακολουθήσουμε αυτό το θέμα και θα δούμε στη συνέχεια τι ακριβώς θα γίνει. Αυτά σε ό,τι αφορά τα εισαγωγικά. Έχουμε εδώ στο στούντιο και στον Πέτρο Μίχο. Πέτρο. Να αναφερθώ στο τελευταίο. Ναι, βεβαίως. Όταν υπάρχουν κενά σε αυτούς που διοικούν, συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν. Για μένα δεν πρέπει να γίνεται doping control ξαφνικά τώρα στους τελικούς. Πρέπει να γίνεται όλη τη χρονιά. Βεβαίως. Πρέπει να υπάρχει το κονδύλι το ανάλογο, πρέπει να υπάρχει η συνέχεια και ο ευνηδιασμός της ομάδας και ανά πάσα στιγμή να μπορεί να δεχτούν doping control καθ' όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος. Όχι τώρα που είναι το σημαντικό το παιχνίδι. Μόνο έτσι μπορείς να ελέγξεις οτιδήποτε μπορεί να γίνει μέσα στη χρονιά.
Ακριβώς θα σου πω, Πέτρο, το εξής. Επειδή με τον κύριο Ανίδη μιλάμε συνέχεια και έχουμε μιλήσει για αυτό το θέμα, έχει κάνει με τον κύριο Χάτζο στην αρχή, που εισηγούνταν κάποια πράγματα, θέλει να ενισχύσει αυτό το φορέα και να γίνεται πιο βαθύτερος και γενικότερα καλύτερος έλεγχος, πρόληψης θα έλεγα περισσότερο, σε όλα τα αθλήματα για το θέμα ντόπινγκ. Βεβαίως δεν είδα κάτι στην πορεία. Αυτό είναι το άσχημο, ότι με προθέσεις είμαστε πρώτοι. Το θέμα είναι ότι πρέπει να βγουν κάποια κονδύλια. Βγαίνουν κονδύλια για άλλα και άλλα πράγματα, τσάμπα κονδύλια που δεν έχουν καμιά σχέση με τον αθλητισμό από τη Γενική Γραμματεία και δεν βγαίνουν σε αυτά τα πράγματα που είναι ουσιαστικά. Το ουσιαστικό ποιο είναι, ότι οι άνθρωποι που κάνουν doping control, όλη η ομάδα αυτή έχει να πληρωθεί περίπου 16 μήνες, 17. Οπότε πώς τα παιδιά θα τρέξουν. Γι' αυτό ένα... Doping control δεν μπορείς να κάνεις στην επαρχία γιατί δεν δικαιολογούνται έξοδα. Είναι πολλά δηλαδή, είναι οργανωτικά θέματα τα οποία πρέπει να διορθωθούν. Αν θέλουμε να κάνουμε κάτι σωστό. Και όχι να φτάνουμε τελευταία στιγμή και να ζητάει ο κάθε πρόεδρος ό,τι ώρα θέλει ότι πρέπει να γίνει doping control. Να πω, Πέτρο, και να συμπληρώσω ότι κάποιο site έγραψε κάτι για την υπόθεση αυτή. Ναι. Το μακελιό.gr, να το πούμε βεβαίως. Και από εκεί ξεκίνησε όλη η διαδικασία, τα λοιπά, και ζητήθηκε αυτή. Δεν ξέρω τι πληροφορίες υπήρχαν, ούτε υιοθετώ κάτι τέτοιο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, από εκεί ξεκίνησε ο πρόεδρος. Τα site γι' αυτό είναι, για να υπάρχουν, για να γράφουν, για να αναδεικνύουν. Δεν είναι κακό να υπάρχουν. Όχι, λέω, από εκεί το θέμα είναι ότι αν υπήρχε αυτή η διαδικασία που είπα προηγουμένως, το site θα ήταν άκυρο. Δεν υπήρχε λόγος να γραφτεί αυτό που έγραψε για να ξεκινήσει ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού να πει αυτό που είπε. Τέλος πάντων, το κλείνουμε αυτό το θέμα λοιπόν και επανερχόμαστε και πάμε μάλλον στο θέμα της εθνικής ομάδας. Όπως είπαμε και νωρίτερα, Πέτρο, σε λιγότερο, τώρα είναι 8 και 4 η ώρα, σε 1,5 ώρα περίπου ξεκινάει η εθνική ομάδα. Είπα αυτά που είπα στον προλογό, μην τα επαναλαμβάνω, θέλω τη δική σου θέση. Η δική μου θέση είναι τώρα, εκεί είναι τα παιδιά, είναι στο γήπεδο, έχουν την αγωνία τους, είναι σημαντικό παιχνίδι για μένα. Πολύ σημαντικό παιχνίδι και έχει τις δυσκολίες τους. Ασχέτως αν το όνομα του αντιπάλου δεν είναι πολύ μεγάλο, έχει ιδιαίτερες δυσκολίες. Ένα και το κυριότερο είναι ότι είμαστε τέλος πρωταθλήματος, τέλος περίοδου. Πώς θα εμφανιστούμε κι εμείς, ακριβώς, πώς θα είναι τα παιδιά όλα αυτά μετά από αυτή την ταλαιπωρία που εντάξει, ήταν φυσιολογικό όλη τη χρονιά, μεγάλη χρονιά, είναι ήδη κουρασμένοι, μπορεί να είναι από τραυματισμούς. Το δεύτερο μεγάλο πρόβλημα είναι το γήπεδο. Το γήπεδο είναι άσχημο γήπεδο. Είναι με πλαστικό χώρο. Ακριβώς, με πλαστικό και κακής ποιότητας πλαστικό χώρο από ό,τι μαθαίνουμε από εκεί. Οπότε έχει θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο. Γι' αυτό η πρόθεσή μου, και νομίζω το ζήτησε και ο προπονητής από ό,τι άκουσα σε κάποια αναφορά, γρήγορο γκολ. Δηλαδή να μπει η ομάδα μπροστά στο σκορ. Εάν μπει η Ελλάδα μπροστά στο σκορ, θα γίνουν όλα πιο εύκολα τα πράγματα. Όσο περνάει ο χρόνος και δεν καταφέρνουμε να πετύχουμε τέρμα, εκεί θα υπάρξουν κάποιες δυσκολίες και θα αναγκαστούν και παιδιά τα οποία είναι κουρασμένα ή σε μεγάλη ηλικία παιδιά να κάνουν περισσότερα χιλιόμετρα, να ταλαιπωρηθούν περισσότερο για να καταφέρουμε να πάρουμε αυτό το παιχνίδι που πιστεύω ότι παίρνοντας αυτό το παιχνίδι μπορεί αργότερα να βρεθούμε και στην πρώτη θέση. Να δούμε σε λίγο την βαθμολογία, αν έχουμε τη δυνατότητα, και τα εναπομείνατα παιχνίδια της εθνικής ομάδας. Ταυτόχρονα όμως, Πέτρο, ήθελα να μου σχολιάσεις αυτό που είπε ο Φερνάντο Σάντος. Βλέπουμε λοιπόν, ας δούμε λίγο τη βαθμολογία και θα επανέλθω σε αυτό που είπε ο κύριος Σάντος. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, Μαρία Λένα, για διαβασέως μας τη βαθμολογία. Η Βοσνία είναι πρώτη με 13 βαθμούς, η Ελλάδα ακολουθεί με 10, Σλοβακία στους 8, Λιθουανία στους 5, Λετωνία στους 4 και Λιχτενστάιν 1 βαθμό. Εδώ παρατηρούμε σήμερα, Πέτρο, ότι εμείς αγωνιζόμαστε με τη Λιθουανία που έχει 5 βαθμούς, θέλουμε το τρίποντο οπωσδήποτε. Η Βοσνία με τη Λετωνία προφανώς θα έχει εύκολο έργο. Δεν ξέρω η Λετωνία αν είναι ικανή να μας κάνει κανένα δώρο. Είναι δύο χώρες γειτονικές, δεν ξέρεις τι γίνεται αυτή την περίοδο. Μακάρι βεβαίως. Αλλά πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν και τα τέρματα δίπλα. Σε περίπτωση ισοβαθμία, σε αυτή τη βαθμολογία. Υστερούμε σημαντικά. 18-3 σε περίπτωση ισοβαθμίας. Ναι, σε περίπτωση ισοβαθμίας εκεί ίσως χάσουμε την πρώτη θέση. Μειονέκτημα για τους Βόσνιους και πλεονέκτημα για μας το ότι η Βοσνία δεν έχει παίξει με τη Σλοβακία, που είναι ίσως η πιο ισχυρή ομάδα μετά τις δύο, Βοσνία και Ελλάδα. Δεν έχει παίξει ούτε μέσα ούτε έξω. Εκεί δηλαδή ελπίζει η Ελλάδα να κόψει κάποιους βαθμούς. Είναι στα μόνα παιχνίδια που ελπίζει η Ελλάδα. Μπορεί να έχει μια απώλεια η Βοσνία για να μπορέσει να το εκμεταλλευτεί. Βέβαια με το απόλυτο το δικό μας, έτσι. Ναι, δεν ξέρω. Το έχει πετύχει η εθνική ξανά. Με τις υπόλοιπες ομάδες βέβαια που αντιμετωπίζει η εθνική μας, δεν είναι ομάδες που μπορούν να μας φρενάρουν, αλλά είναι αυτό που είπες νωρίτερα, έτσι. Σε τι κατάσταση είμαστε εμείς. Ναι, και όλο αυτό ξεκινάει από το ότι είναι καλύτερο να μην βρεθούμε στα μπαράζ. Αν και το μέταλλο αυτής της ομάδας έχει δείξει ότι και εκεί, αν θα βρεθεί, θα καταφέρει να πάρει την πρόκληση. Και έλεγα νωρίτερα λοιπόν για τον Φερνάντο Σάντος, είπε ότι αυτά τα play-off που διεξάγονται στην Ελλάδα είναι αχρίαστα.
Τι χρειάζονται, λέει. Προφανώς και την ώρα που το έλεγε σκεπτόταν την κόπωση των διεθνών ποδοσφαιριστών. Έτσι. Ναι. Και εκεί λοιπόν βλέπουμε ότι είναι κάποιοι παίκτες, παράδειγμα από τον Ολυμπιακό, είναι ανενεργοί κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα. Οι δε άλλοι έχουν παίξει 6 παιχνίδια. Είναι ανομοιόμορφη η ενδεκάδα που θα παρατάξει. Άλλοι παίκτες ήταν σε πλήρη λειτουργία μέχρι τέλος του πρωταθλήματος και άλλοι έχουν να κάνουν παιχνίδια εδώ και 1-1,5 μήνα. Αυτό σου δημιουργεί ένα πρόβλημα όταν τους παίρνεις τελευταία στιγμή και προσπαθείς με 2-3 προπονήσεις να τους συντονίσεις. Έχει το πρόβλημά του, γι' αυτό και ο Σάντος προβληματίζεται και καλώς τα λέει ο Σάντος. Εσύ θεωρείς, Πέτρο, ότι εύκολα δύσκολα θα περάσουμε σήμερα? Ναι. Και εγώ πιστεύω αυτό το. Πιστεύω πως ναι. Θα έχει, πιστεύω, θα έχει και μια έκπληξη. Δεν θεωρώ έκπληξη. Εγώ θα παίξει ο Κονέ δεξιά, νομίζω. Ναι. Οπότε θα είναι από καλό πρωτάθλημα. Προέρχεται από πάρα πολύ καλή χρονιά. Σωστά. Και νομίζω ότι είναι το νεαρό της ηλικίας, είναι ο ενθουσιασμός. Πιστεύω θα ανταποκριθεί και θα βοηθήσει ο Κονέ σήμερα μαζί με τα άλλα παιδιά να καταφέρουμε έτσι να περάσουμε γρήγορα, όσο μπορούμε πιο γρήγορα, πρώτη τέρμα. Ναι. Που εκεί πέρα λύνονται όλα αυτά. Και βεβαίως ο προπονητής καλό θα είναι να εξετάζει ποιον ποδοσφαιριστή θα βάλει, δηλαδή από τι πρωτάθλημα προέρχεται και αν είναι φρέσκος. Πιστέψτε μου ότι τα έχει κοιτάξει όλα αυτά. Πιστεύω ότι Σάντος είναι έξυπνος προπονητής. Για να δούμε λοιπόν όμως, κυρίες και κύριοι, και τα αναπομείναντα παιχνίδια των ομάδων μας. Εδώ λοιπόν βλέπουμε, Εύα. Λοιπόν, στις 6 Ενάτου έχουμε το Λιχτενστάιν Ελλάδα, 10 Ενάτου Ελλάδα Λετονία, 11 Δεκάτου του 2013 πάντα Ελλάδα Σλοβακία και 15 Δεκάτου Ελλάδα Λιχτενστάιν πάλι. Ωραία, αυτά τα παιχνίδια. Ουσιαστικά δηλαδή από αυτά τα παιχνίδια. Ναι, ουσιαστικά είναι ένα παιχνίδι αυτό με τη Σλοβακία που μπορεί να έχει κάποιο πρόβλημα, αν και μέσα εδώ. Δύσκολα η Ελλάδα κάνει γκέλ, οπότε όλα τα άλλα παιχνίδια για την Ελλάδα είναι εύκολα. Αυτό λέμε. Αν κάνει ένα σερί και βρεθεί σε καλή κατάσταση η εθνική μας ομάδα, ακριβώς, μπορούμε να έχουμε το απόλυτο και να περιμένουμε από τους Βόσνιους, τους βασικούς μας αντιπάλους πλέον, οι οποίοι είναι και πρωτοπόροι, όπως είπαμε νωρίτερα, με 3 βαθμούς μπροστά, προκειμένου να περάσουμε κατευθείαν πρώτοι. Μακάρι αυτό να γίνει. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, θα πάμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε μετά, όπως σας προαναγγείλαμε. Θα έχουμε τον πρώην πρόεδρο της Αεραστεχνικής ΑΕΚ, τον κύριο Ανδρέα Ανατολιωτάκη, τηλεφωνικός, όπως και τον δημοσιογράφο Άρεα Σβεστά, προκειμένου να μας μεταφέρει από την ΕΠΟ τελευταίες πληροφορίες γύρω από τον έλεγχο της UEFA που γίνεται για τους φακέλους των ομάδων που θα αγωνιστούν στην Ευρώπη. Προς το παρόν όμως, να θυμίσω εγώ και τους χορηγούς της εκπομπής, όπου κοντά μας είναι η ελληνική εταιρεία ένδυσης Body Move, η οποία είναι πρώτη σε ποιότητα και χαμηλές τιμές, η εταιρεία προκατασκευασμένων κατοικιών Ανδρουλάκης με ενεργειακή βιοκλιματική δόμηση και κατασκευές υψηλών προδιαγραφών και βέβαια η Block Port AEV με θωρακισμένες πόρτες ασφαλείας, η οποία αλλάζει όλες τις παλιές κλειδαριές που έχετε με νέας γενιάς, οι οποίες είναι πραγματικά αδιάρρηκτες. Διαφημίσεις. Μία από τις τρεις είναι αδύνατο να παραβιαστεί, γιατί ο Στέλιος βρήκε τη λύση από μέσα. Έχει Power Bar, η μπάρα που ασφαλίζει εσωτερικά και θωρακίζει την πόρτα σας μαζί με ό,τι αγαπάτε. 210 577 8090. Power Bar. Ασφάλεια εκ των έσω. Ανδρουλάκης Κατασκευαστική. Ενεργειακές βιοκλιματικές κατοικίες. Χτίζουμε το παρόν, ορίζουμε το μέλλον. Ανδρουλάκης Ενεργειακή Δόμηση. 19ο χιλιόμετρο Λεωφόρου Μαραθώνος Πικέρμη. Block-A-Port. Έχουμε ξεπεράσει όλα τα τεστ αντοχής. Τώρα, μια νέα μοναδική πόρτα με νέα αντίληψη στο κλείδωμα. Θωρακισμένες πόρτες Block-A-Port. Η δύναμη που σας έλειπε. Δίνω ζωή. Είναι στο αίμα μου. 13η Εθελοντική Αιμοδοσία Δήμου Αμαρουσίου. Τρίτη 18 Ιουνίου από τις 9 το πρωί έως τις 2 το απόγευμα και Τετάρτη 19 Ιουνίου από τις 2 το απόγευμα έως τις 8 το βράδυ στο Δημαρχείο Αμαρουσίου. Πληροφορίες 213 2031 940. Δήμος Αμαρουσίου. Ο Δήμος της Ανθρωπιάς και της Αλληλεγγύης.
Ανδρουλάκης Κατασκευαστική. Ενεργειακές βιοκλιματικές κατοικίες. Χτίζουμε το παρόν, ορίζουμε το μέλλον. Ανδρουλάκης Ενεργειακή Δόμηση. 19ο χιλιόμετρο Λεωφόρου Μαραθώνος Πικέρμη. Κέντρο ελληνικού ρούχου Body Move. Προτιμώντας τα ελληνικά προϊόντα, δίνουμε δουλειά στα ελληνικά χέρια. Body Move. Μεγάλη ποικιλία, χαμηλές τιμές. Body Move. Διότι στην κρίση εμείς έχουμε τη λύση. Διαλυτήριο αυτοκινήτων Γαρδέλης. Θέλετε να αποσύρετε το αυτοκίνητό σας? Αγοράζουμε την απόσυρση. Έχετε καταθέσει πινακίδες? Αγοράζουμε το αυτοκίνητό σας. Γαρδέλης. Τηλέφωνο 210 55 95 200. Μεγαρίδος 154 Σπρόπυργος. Εξοπλισμοί καταστημάτων Μπεκιάρης. Μην αγοράσετε εξοπλισμό πριν μας επισκεφτείτε. Μεγάλη ποικιλία ειδών και σε μεταχειρισμένα. Πληροφορίες και στο ίντερνετ. Bekiaris.net. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, μέρος δεύτερον, και πριν προχωρήσουμε στα θέματά μας, να υπενθυμίσω εγώ, έχουμε την προσφορά της εταιρείας Body Move και της εκπομπής. Είναι δύο αθλητικές φόρμες. Λοιπόν, από τώρα και στο εξής μπορείτε να τηλεφωνείτε στα τηλέφωνα που θα δείτε σε λίγο στους δέχτες σας, και οι δύο πρώτοι, χωρίς καμία κλήρωση, θα παραλάβετε από μια αθλητική φόρμα από Πειραιώς 58, και αφού ενημερωθείτε βεβαίως από την παραγωγή. Βλέπετε λοιπόν τα τηλέφωνα 210 57 91 017 και 18, και τα ονόματά σας ανακοινωθούν προς το τέλος της εκπομπής. Αυτά σε ό,τι αφορά την προσφορά. Και Πέτρο, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Η εθνική ομάδα, γιατί παραμένουμε ακόμα στην εθνική ομάδα και θα πάμε σε λίγο στα ρεπορτάζ των ομάδων, κατέχει στην παγκόσμια κατάταξη τη 13η θέση. Ενώ η Λιθουανία είναι η 112η θέση. Αυτό παίζει μπάλα? Δηλαδή... Όχι, είναι η βαριά φανέλα που λέμε. Είναι η διαφορά της φανέλας. Είναι αυτό που κουβαλάει την ιστορία η κάθε ομάδα. Ασφαλώς είναι πολύ πιο βαριά η φανέλα της Εθνικής Ελλάδος, αλλά όλα αυτά μέσα στο γήπεδο υπάρχουν κάποιοι αστάθμητοι παράγοντες που μπορεί να μειώσουν τις διαφορές. Και μπορεί εκεί που η διαφορά είναι μεγάλη, να μειωθεί από 2-3 πράγματα που μπορεί να ισχύσουν από το γήπεδο, από τη βροχή, από τα διαιτητία. Αυτοί λέγονται όλοι αστάθμητοι παράγοντες που δεν τους υπολογίζεις όταν ξεκινάς. Αλλά δεν νομίζω ότι στο τέλος, εάν η εθνική, αν η ομάδα η καλύτερη είναι έτσι όπως πρέπει να είναι μες στο γήπεδο, ότι μπορεί να αντισταθεί και να μειωθεί τόσο πολύ η διαφορά. Να λειτουργήσει δηλαδή ανασταλτικά. Ιδιαίτερα σήμερα. Ωραία. Ας ελπίσουμε λοιπόν ότι δεν ξέρω αν έχουμε να προσθέσουμε τίποτα για το κομμάτι της εθνικής ομάδας. Το κομμάτι της εθνικής ομάδας είναι τη θετική μας σκέψη κοντά τους. Έτσι. Να ευχηθούμε να πάρει την νίκη, το τρίποντο. Ακριβώς, για να μας δώσουν πάλι χαμόγελο απόψε, για να υπάρχει και ναι, ακριβώς αυτό. Έτσι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά τα ρεπορτάζ των ομάδων και να ξεκινήσουμε πρώτα με αυτό του Ολυμπιακού, όπου στην επιμέλεια και στο ρεπορτάζ είναι ο Χρήστος Κακαλής. Τουλάχιστον 2 χειρές μεταγραφές θα πραγματοποιήσει η διοίκηση της ΠΑΕ Ολυμπιακός. Ο Ζωάν Βερδού, ο μέσος της Εσπανιόλ, ίσως είναι η μία από αυτές. Το συμβόλαιο του 30χρονου ποδοσφαιριστή λήγει στο τέλος του μήνα και ο ίδιος ανέφερε δημόσια πως έχει πρόταση ύψους 1,5 εκατομμυρίου ευρώ ετησίως από τους ερυθρόλευκους, την οποία εξετάζει πολύ σοβαρά. Αυτός είναι και ο λόγος που η Μπέτις, η οποία ήθελε τον παίκτη, αποχώρησε αναφορικά με το ενδιαφέρον της για τον Βερντού. Το ζήτημα του Μιγγέλ Τόρες στη Χετάφε είναι ανοιχτό, αν και η ισπανική ομάδα ζητά 2 εκατομμύρια ευρώ. Ποσό υψηλό για τον 27χρονο αμυντικό, τον οποίο ο Μίτσελ ξέρει καλά και πιστεύει ότι μπορεί να δώσει λύση στην άμυνα. Οι Πειραιώτες διέψευσαν τα περί ενδιαφέροντός τους για τον Λουίς Φαμπιάνο της Σάο Πάολο και τον Σάλομον Καλού της Λίλ, οπότε εκτός απρόπτου αυτές οι υποθέσεις δεν θα προχωρήσουν. Ο νέος τεχνικός διευθυντής του Ολυμπιακού, ο Πιέρ Ρισά, θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί την υψηλή φορολογία που ισχύει στη Γαλλία για τα συμβόλαια άνω του 1 εκατομμυρίου ευρώ και να φέρει καλούς παίκτες στο λιμάνι. Ενώ και ο στρατηγικός σύμβουλος Κριστιαν Καρεμπέ θα έχει επαφές με τον αθλητικό διευθυντή της Ρεάλ Μαδρίτης, Ζινεντίν Ζιντάν, και με τον παράγοντα της Γιουβέντους, Πάβελ Νέντβεντ, ώστε να βολιδοσκοπήσει τις υποθέσεις τους σε σχέση με παίκτες που δεν χρειάζονται οι ομάδες τους και οι οποίοι θα αποτελούσαν εξαιρετικές λύσεις για τον Ολυμπιακό. Οι Ισά, Καρεμπέ, Μίτσελ και Λορένθο θα βρίσκονται σε επαφή μέχρι τις 25 Ιουνίου, όταν και θα συναντηθούν ξανά στη χώρα μας για να συζητήσουν το πώς θα κινηθούν στις μεταγραφές. Στο μεταξύ, φιλικό με την Χέρεφεν του Μάρκο Φαρμπάστεν θα δώσουν οι ερυθρόλευκοι στις 27 Ιουλίου στο Άμπελ Ένστρα για να ακολουθήσει το από καιρό προγραμματισμένο φιλικό με τη Λίβερπουλ στις 3 Αυγούστου. Αυτά, κυρίες και κύριοι, συμβαίνουν στον Ολυμπιακό. Πέτρο, έχω ένα ερώτημα για σένα. Ακούγονται πολλά ονόματα, μεγάλα, ηχηρά ονόματα για τον Ολυμπιακό. Από την άλλη, ταυτόχρονα βέβαια ακούγονται και δανεισμοί, Βλαχοδήμου, Φετφατζίδη. Αυτά τα παιδιά δεν θα παίξουν ποτέ, δεν χωρούν στο ρόστερ, στην 25η, 26η, δεν ξέρω πού θα φτάσει ο Ολυμπιακός φέτος. Εγώ εκείνο που ζητώ, και είναι φυσιολογικό να το ζητώ, είναι ένας σχεδιασμός
που να χωράει όλα. Δεν εννοείται ελληνική ομάδα χωρίς Ελληνόπουλα, ταλαντούχα Ελληνόπουλα. Και βέβαια δεν εννοείται ο Ολυμπιακός χωρίς καλούς παίχτες. Δεν θα έλεγα μεγάλους, θα έλεγα καλούς. Γιατί όσες φορές στοχεύσαμε σε μεγάλους ποδοσφαιριστές, ονόματα κτλ., σπάνια πετύχαμε αυτό που ακριβώς ήθελε ο Ολυμπιακός και μέσα και έξω από το γήπεδο. Θεωρώ ότι πρέπει να έρθουν αυτοί που πρέπει να ενσωματωθούν, και αυτά τα ξέρει καλύτερα ο προπονητής, που πρέπει να ενσωματωθούν αμέσως στην ομάδα και να τη βοηθήσουν, και ασφαλώς με την παρουσία τους πραγματικά να δώσουν το κάτι διαφορετικό από αυτό που δεν είχε φέτος ο Ολυμπιακός. Γιατί κακά τα ψέματα, όλοι μας και οι ίδιοι οι παίχτες και γενικότερα όλο αυτό που είδαμε, άσχετα αν το πήρε εύκολο το πρωτάθλημα, δεν ήταν αυτό που θέλαμε τον Ολυμπιακό. Θέλαμε πολύ καλύτερα πράγματα και πολύ περισσότερα πράγματα από τον Ολυμπιακό. Και αυτό, και είναι και το σημαντικότερο, ξέρεις, αν θέλουμε ξανά να φέρουμε τον κόσμο στα γήπεδα, αν πραγματικά θέλουμε να ξαναδούμε γεμάτες εξέδρες και να βλέπουμε ωραία πράγματα και να ξεφύγουμε από όλα αυτά που μας μαστίζουν, να μας κάνουν να ξεχαστούμε μία μισή ώρα μέσα στο γήπεδο, πρέπει να δούμε θέαμα. Πρέπει να δούμε τους πρωταγωνιστές πραγματικά να βγάζουν ένα πολύ ωραίο υγιές κομμάτι, ένα ωραίο θέμα μέσα στο γήπεδο. Από όλες τις ομάδες. Πάντως ο Ολυμπιακός την τελευταία χρονιά τουλάχιστον δεν είχε την ποιότητα που είχε προηγούμενα χρόνια και αυτό φάνηκε. Ανεξαρτήτως αν έκανε περίπατο στο πρωτάθλημα, έτσι δεν είναι, Πέτρο? Ναι. Και εκεί ίσως εστιάζει την Ευρώπη. Ο πρώτος του Ολυμπιακού. Εμείς κάνουμε τις ευχές. Αυτό παίζει και ρόλο και όλη η δομή του ελληνικού πρωταθλήματος, που φέτος είχαμε πολλές ομάδες και δυστυχώς θα έχουμε και του χρόνου που έχουν τεράστια οικονομικά προβλήματα. Βάλω μια ανατελεία, Πέτρο, με εδώ, γιατί έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή τον καλό συνάδελφο από τον Nova Sport FM και την εφημερίδα Sport Day, τον Άρη τον Ασβεστά. Άρη, καλησπέρα. Καλησπέρα και στους φίλους τηλεθεατές. Να ενημερώσω από τους φίλους τηλεθεατές και να πω ότι ασχολείσαι αποκλειστικά με το ρεπορτάζ της ΕΠΟ. Γνωρίζουμε, Άρη, ότι. Στο Sport FM πάντως είμαι μόνο, να σε διορθώσω, δεν είμαι στη Sport Day, έτσι, μόνο στο ραδιόφωνο. Και εκεί κάπως, ασχολείσαι και εκεί. Λεπτομέρεια. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, προσπερνάμε αυτό και ήθελα να μας πεις αν έχουμε τίποτα διαρροές αναφορικά με τα σημερινά δεδομένα από την ΕΠΟ, από τον έλεγχο της UEFA, το κλιμάκιο που υπάρχει εδώ. Υπήρξαν κάποιες διαρροές εχθές για τον Μπάζ Γιάννηνα και σήμερα για τον Παναθηναϊκό που γίνεται έλεγχος. Έχουμε κάτι από εκεί? Η αλήθεια είναι ότι μέχρι στιγμής δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μπορούμε με βεβαιότητα να πούμε. Υπάρχουν μόνο διαρροές οι οποίες υπάρχει μια δυσκολία να επιβεβαιωθούν και να διασταυρωθούν, καθώς πέραν του γεγονότος ότι η μισή ΕΠΟ λείπει στη Λιθουανία και δεν υπάρχουν πηγές αυτή τη στιγμή να μπορείς να εμπιστευτείς, σήμερα η καταπέτηση των ανθρώπων της UEFA εκενώθηκαν και τα γραφεία της ΕΠΟ, έφυγαν και οι υπάλληλοι, ώστε να διαφυλαχθεί όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή να μην υπάρξει παραμικρή διαρροή, όπως συνέβη χθες με το φάκελο του Μπάζ Γιάννηνα, ο οποίος είναι δεδομένο ότι έχει προκύψει προβληματικός και έχει δημιουργήσει και προβληματισμό και στους ανθρώπους της UEFA. Σήμερα αυτό που με βεβαιότητα μπορούμε να πούμε είναι ότι ελέγχθηκε από το κλιμάκιο της UEFA ο φάκελος του Παναθηναϊκού, για τον οποίο να θυμίσω ότι υπήρχε αρνητική εισήγηση από τον Διευθυντή Αδειοδότησης. Ωστόσο, τελικά ο Παναθηναϊκός πήρε την άδεια από την Επιτροπή Εφέσεων Αδειοδότησης και δεν ελέγχθηκε μόνο ο φάκελος του Παναθηναϊκού, αλλά ελέγχθηκε και ο φάκελος της Ξάνθης. Μάλιστα. Ώστε στην περίπτωση που η UEFA αποφασίσει πως ούτε ο Μπάζ Γιάννηνα αλλά ούτε ο Παναθηναϊκός ως πρώτος επιλαχών μπορούν να αγωνιστούν στην Ευρώπη, να δοθεί η δυνατότητα στην Ξάνθη να βγει σε ευρωπαϊκά κύπελα. Το ποια είναι τα συμπεράσματα των ανθρώπων της UEFA κτλ. Αυτά δεν μπορούμε να τα πούμε τη δεδομένη χρονική στιγμή. Αυτό που μπορούμε να πούμε όμως είναι ότι δεν πρόκειται να υπάρξει κάποια απόφαση από την πλευρά της UEFA η οποία θα ανακοινωθεί σε ελληνικό έδαφος, σε αθηναϊκό έδαφος, ακόμη και αν μείνουν το Σαββατοκύριακο για να συνεχίσουν τον έλεγχο οι άνθρωποι της UEFA, είναι βέβαιο πως θα αποχωρήσουν από την Ελλάδα και όποια απόφαση πάρθει θα ανακοινωθεί από την έδρα της UEFA και θα σταλεί στην ΕΠΟ. Μάλιστα. Άρα λοιπόν υπάρχουν στεγανά τα οποία δεν μπορούμε να έχουμε τίποτα αναφορικά με τις τελευταίες λεπτομέρειες που αφορά τον Παναθηναϊκό, ιδιαίτερα γιατί με τον Μπάζ Γιάννηνα είναι γεγονός ότι βρέθηκε πρόβλημα, γι' αυτό και εξέτασαν το φάκελο του Παναθηναϊκού, έτσι δεν είναι? Δεν ξέρω. Βέβαια, έτσι έγινε. Εάν εξεταστεί και τη Σκότα Ξάνθη, αυτό σημαίνει ότι θα έχει πρόβλημα και του Παναθηναϊκού ο φάκελος ή όχι? Κοίταξε να δεις. Το γεγονός ότι υπήρχε αρνητική εισήγηση για τον Παναθηναϊκό από το τμήμα αδειοδότησης της ΕΠΟ και το γεγονός ότι δεν αδειοδοτήθηκε σε πρώτο βαθμό αλλά σε δεύτερο, μπορεί κάποιος να υποθέσει
από μόνος του, χωρίς να χρειάζεται κάποια πληροφορία συγκεκριμένη, ότι κάποιες ελλείψεις ενδεχομένως υπήρχαν στο φάκελο του Παναθηναϊκού. Ωστόσο, με λίγη ελαστικότητα που επέδειξε η Επιτροπή στη συνέχεια, του δώσαν τελικά την άδεια. Αυτό μπορούμε να το υποθέσουμε. Λοιπόν, αλλά συμφωνώ με αυτό που λες, ότι από τη στιγμή που ελέγχθηκε και ο φάκελος της Ξάνθης, είναι πολύ πιθανό να έχει βρεθεί και κάτι στο φάκελο του Παναθηναϊκού. Αυτά όμως τα λέμε με κάθε επιφύλαξη. Σωστά. Περιμένουμε να δούμε επισήμως τι θα προκύψει. Λοιπόν, Άρη μου, ευχαριστώ πολύ. Σου εύχομαι καλή εκπομπή στο ραδιόφωνο μετά 9 με 12 στον αέρα, εσύ νομίζω, έτσι. Ναι, έχουμε το μπάσκετ, το τελικό του μπάσκετ, το πρώτο τελικό και το μάτι της Εθνικής βεβαίως στη Λιθουανία. Έτσι, να είσαι καλά, Άρη Ασβεστά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Αυτός, κυρίες και κύριοι, ήταν ο Άρης Ασβεστάς, είναι αρμόδιος για θέματα της ΕΠΟ. Μας είπε κάποια πράγματα, αλλά όπως ακούσατε, όλοι οι υπάλληλοι από την ΕΠΟ φρόντισαν να απομακρυνθούν προκειμένου να μην υπάρξει κάποια διαρροή. Συνεχίζουμε τα ρεπορτάζ των ομάδων όμως και περνάμε σε αυτό του Παναθηναϊκού. Μαριαλένα Πασχίδη, λοιπόν, να μας πει τα του Παναθηναϊκού. Λοιπόν, στα του Παναθηναϊκού παίχτες ακούγεται ότι έρχονται, παίχτες ακούγεται ότι φεύγουν. Γενικότερα υπάρχει μια ταραχή με τα μεταγραφικά αυτή την περίοδο. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι ο Μάρκους Μπέργκιαρχη φαίνεται πως πίστηκε από όσα άκουσε από τον κύριο Γιάννη Αναστασίου στην συνάντηση που είχαν μεταξύ τους. Παραμένει στην κατάθεση του Αμβούργου προκειμένου να προχωρήσει επισήμως στην μεταγραφή του 26χρονου. Πάντως φαίνεται ότι οι δύο πλευρές είναι πιο κοντά από ποτέ στην συμφωνία. Σε ό,τι έχει να κάνει τώρα με τον Στέφανο Καπίνο, που μέχρι την προηγούμενη εβδομάδα φάνταζε σχεδόν σίγουρο ότι θα αποχωρήσει για την Νάπολη, το θέμα φαίνεται ότι έχει παγώσει. Οι άνθρωποι από την Ιταλική ομάδα ασχολούνται και με κάποιους άλλους νεαρούς τερματοφύλακες. Γενικότερα εξετάζουν διάφορες περιπτώσεις. Προς το παρόν δεν έχουμε κάποια εξέλιξη. Στο Λουτσιάνο Φιγκερόα τώρα έχει κατατεθεί πρόταση ανανέωσης του συμβολαίου του, θεωρείται όμως ιδιαίτερα χαμηλή, οπότε δεν φαντάζει καθόλου απίθανο ο παίχτης να αποχωρήσει τελικά από την ομάδα του Τριφυλιού. Τώρα, εντός των ημερών αναμένεται να έχουμε συνάντηση μεταξύ του κύριου Νταμπίζα και του εκπροσώπου του Νίκου Κοροβέση, καθώς ο Παναθηναϊκός φαίνεται ότι έχει ιδιαίτερα ψηλά στη μεταγραφική του λίστα τον παίχτη του Πας Γιάννενα. Αναμένουμε εξελίξεις εντός των ημερών. Και τέλος, ό,τι έχει να κάνει με τον Τζέφρι Καστιγιόν, ο κύριος Αναστασίου, σύμφωνα με πληροφορίες, έχει συμφωνήσει με τον ίδιο. Ωστόσο, θα πρέπει να υπάρξει και η συγκατάθεση του Άγιαξ προκειμένου να υπογράψει ο 22χρονος επιθετικός. Να πούμε ότι τον συγκεκριμένο παίχτη ο κύριος Αναστασίου τον είχε στη δεύτερη ομάδα του Άγιαξ, τον ξέρει δηλαδή από το παρελθόν. Και στο του μπάσκετ ο Παναθηναϊκός αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή τον Ολυμπιακό με τον κύριο Δημήτρη Γιαννακόπουλο να ηγείται της αποστολής. Να πούμε βεβαίως ότι στο δεύτερο δεκάλεπτο έχει διεξάγεται αυτήν την ώρα, κυρίες και κύριοι, δεν σας είπαμε νωρίτερα, ο πρώτος τελικός της Α1 μεταξύ Ολυμπιακού και Παναθηναϊκού. Ο Ολυμπιακός έχει το πλεονέκτημα έδρας, ξεκινά σήμερα και αυτή την ώρα βεβαίως είναι 16-22 προηγείται ο Παναθηναϊκός. Είναι όμως στα μέσα του δευτέρου δεκαλέπτου. Αυτά σε ό,τι αφορά και τον Παναθηναϊκό. Πέτρο, ένα έτσι σύντομο σχόλιο θέλω για όλο αυτό το κομμάτι του Παναθηναϊκού και ο τρόπος. Το σύντομο σχόλιο θα αναφερθώ σε τεχνικά θέματα. Ναι. Ο προπονητής του Παναθηναϊκού πάει σε γνωστά λιμέρια. Προσπαθεί να αγοράσει παίκτες που ξέρει και καλά κάνει για μένα. Γιατί είναι και αυτοί που είναι κοντά στη δικιά του φιλοσοφία και θα μπορέσει να καταφέρει να τους ενσωματώσει πολύ γρήγορα με τους ήδη υπάρχοντες ποδοσφαιριστές για να έχει όσο το δυνατόν πληρότερο αποτέλεσμα που το έχει πάρα πολύ ανάγκη και ο Αναστασίου αλλά και ο Παναθηναϊκός. Οπότε νομίζω ότι βαδίζει σωστά. Τώρα στο πόσο εύστοχα θα το δούμε. Ωραία. Να περάσουμε και στο επόμενο ρεπορτάζ, να πάμε σε αυτό τη ΣΑΙΚ, όπου σε λίγο θα έχουμε και τον κύριο Ανδρέα Ανανταλιωτάκη μαζί μας τηλεφωνικά. Ωστόσο όμως προηγείται το ρεπορτάζ εδώ από την Εύα Πατρονάκη. Κολλήσαμε. Λοιπόν, έχουμε πρόβλημα με τα ονόματα, το έχουμε πει Εύα. Λοιπόν, ΑΕΚ. Σ' ακούμε, Εύα. Λοιπόν, ιστορική είναι η σημερινή ημέρα για ολόκληρη την ΑΕΚ, για όλη αυτή τη μεγάλη οικογένεια, καθώς πέρασε σε καθεστώς εκαθάρισης, το οποίο θα διαρκέσει περίπου 3 μήνες. Η ΑΕΚ που βάζει στην τρίτη κατηγορία μηδενίζει και περιμένει την επανεκκίνησή της, όπου θα αγωνίζεται σε ένα καινούριο ερασιτεχνικό πρωτάθλημα. Τώρα, ο Ανδρέας Δημητρέλος ορίστηκε σε ρόλο εκαθαριστή μαζί με τον κύριο Αλέξη Αλεξίου ως αρμόδιο δικηγόρο.
Έχει γίνει ήδη μια προεργασία με την απογραφή των περιουσιακών στοιχείων της Ένωσης και εν συνεχεία στην ρευστοποίησή της. Κατόπιν θα δημιουργηθεί μια νέα ανώνυμη εταιρεία, η οποία και αυτή θα ονομάζεται ΠΑΕ-ΑΕΚ, στο νέο επαγγελματικό πρωτάθλημα. Τώρα, όσον αφορά το ελληνικό, είχαμε ακούσει πριν καιρό ότι η ΑΕΚ πλέον, η καινούργια της έδρα θα είναι το ελληνικό για τα επόμενα 2 χρόνια τουλάχιστον, μέχρι να κατασκευαστεί το καινούργιο της γήπεδο στη Νέα Φιλαδέλφια. Ότι θα γίνουν κάποια. Ήτανε το πρώτο πληροφορία. πλάνο. Το πρώτο πλάνο ήταν να γίνει στο ελληνικό, να οριστεί ως έδρα της για τα επόμενα 2 χρόνια με κάποια βελτιωτικά έργα και αύξηση των θέσεων χωρητικότητας. Λοιπόν, εντελώς αυθαίρετη όμως και παράνομη ήταν η συμφωνία που υπέγραψε ο πρόεδρος του Εθνικού, ο κ. Νίκος Πυρούνιας, με την Ερασιτεχνική ΑΕΚ για τη χρήση του γηπέδου του ελληνικού ως έδρα της για τα επόμενα 2 χρόνια. Όπως αναφέρει σε επιστολή του το Ταμείο Αξιοποίησης Ιδιωτικής Περιουσίας του Δημοσίου. Με λίγα λόγια, η συμφωνία που υπήρξε ανάμεσα στις 2 πλευρές δεν ισχύει, καθώς η μισθωτική σύμβαση μεταξύ της ελληνικού ΑΕ και του εθνικού έχει ήδη από τον Απρίλιο του 2012 καταλγεθεί. Οπότε η συμφωνία δεν ισχύει. Και ενώ φαίνεται ότι όλα στην ΑΕΚ αλλάζουν, το μοναδικό πλέον που δεν αλλάζει είναι η έδρα της, διότι η ΑΕΚ για τα επόμενα 2 χρόνια, ύστερα από επαφές με τον κύριο Πέτρο Γαλακτόπουλο, τον πρόεδρο του ΟΑΚΑ, θα είναι το ΟΑΚΑ. Θα φρόντισε ο Δημήτρης Μελισσανίδης γι' αυτό. Ακριβώς, να παραμείνει η ομάδα. Και χαρά σε Ευαγγέλια βέβαια για τις ομάδες της 3ης εθνικής κατηγορίας, οι οποίες θα έχουν τη χαρά, Πέτρο, να αγωνίζονται μαζί με την ΑΕΚ για χάρη του Βασιλικού. Λέει, θα ποτιστεί και η γλάστρα. Τι θέλω να πω με αυτό, δηλαδή. Θα είναι εξαιρετικό ενδιαφέρον και υπάρχουν κάποιες ομάδες σε αυτές τις κατηγορίες που είναι πανέμορφες, έχουν καλή φιλοσοφία, είναι όμορφες ομάδες. Και ξέρουν γιατί είναι και που είναι και μέχρι που είναι. Βέβαια η ΑΕΚ θα δώσει. Ακριβώς, και τι ποδόσφαιρο παίζουν και σε τι γήπεδα παίζουν. Η ΑΕΚ θα δώσει το κάτι διαφορετικό. Θα κάνει ένα πέρασμα, δηλαδή πιστεύω θα είναι διαμέσου, δεν το συζητάμε. Σε 2 χρόνια θα δώσει μια διαφορετική έγκλη, θα νιώσουν διαφορετικά. Θα τονώσει, εγώ πιστεύω, αυτό το αεραστεχνικό ποδόσφαιρο. Είναι και ένα κίνητρο. Είναι κίνητρο μεγάλο. Και θα παίξει η ΑΕΚ, θα παίξει τις ομάδες της Αττικής σίγουρα εδώ. Και είναι γενικά θα υπάρξει σε όλες τις περιοχές, σε όλη την περιφέρεια εδώ των ομάδων των Αθηνών, θα υπάρξει κάτι διαφορετικό φέτος. Που δεν το έχει ξαναζήσει πια. Βεβαίως. Και βεβαίως, επίσης θέλω να τονίσω, Πέτρο, το πρωτάθλημα της Football League. Ήταν πολύ ανταγωνιστικό. Δεν είναι τόσο κακό βέβαια, γιατί στεκόμαστε ιδιαίτερα στη Super League κτλ. Αλλά έχω παρακολουθήσει. Γιατί ήταν τόσο ανταγωνιστικό όμως? Γιατί δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές. Ακριβώς. Γιατί οι ομάδες μεταξύ τους δεν έχουν πολύ μεγάλες διαφορές. Στηρίζονται περίπου στα ίδια πράγματα. Αγωνιστικά και γι' αυτό έβγαλε αυτό το αποτέλεσμα. Κάτι που δεν ισχύει στην Α' Εθνική. Μέχρι και την τελευταία αγωνιστική στο πρωτάθλημα της Football League ήταν θρίλερ, διότι οι αποστάσεις μεταξύ των ομάδων από την πρώτη μέχρι και την 7η θέση ήταν 1 βαθμός. Και τα play-off ήταν πολύ ενδιαφέροντα. Ακριβώς, ναι. Πολύ. Και είναι. Συνεχίζουν να είναι πολύ ενδιαφέροντα. Γιατί ισοβαθμοί. Στη Super League. Και στη Super League, αλλά και τα play-off εδώ τώρα στη Football League. Πανετολικός Βόλος από 5 πόντους. Παίζουν την Κυριακή. Είναι φοβερό ενδιαφέρον και έχει να κάνει με αυτό που είπαμε. Είναι ανταγωνιστικές οι ομάδες. Είναι κοντά οι ομάδες. Δεν είναι αυτό που παρουσίασε η Α' Εθνική, η Super League, που βλέπετε πόσα προβλήματα και πόσα ακόμα μπορούμε να πούμε για τους φακέλους και αν πρέπει να συμμετέχουν ομάδες ή όχι κτλ. Πέτρο, είσαι προπονητής ποδοσφαίρου. Ναι. Είσαι ανοιχτός σε μια πρόταση και από τη Football League? Αν είναι δυνατόν. Δεν ξέρω, δηλαδή. Το ρωτώ αυτό γιατί είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει το ποδόσφαιρο από την καλή. Θα πω το εξής. Το ποδόσφαιρο είναι παντού το ίδιο. Αλλάζουν οι άνθρωποι. Το κάνουν καλύτερο ή χειρότερο. Και πιστεύω ότι αν θέλεις να δουλέψεις και πραγματικά αγαπάς αυτό που κάνεις, μπορείς να το κάνεις σε οποιοδήποτε επίπεδο. Αρκεί να είσαι εσύ. Να το κάνεις γιατί είσαι εσύ, γιατί το θέλεις εσύ. Εγώ πιστεύω πέραν τις ποδοσφαιρικές γνώσεις θα βγει και πιο ωραίο σίγουρα. Πέρα από ποδοσφαιρικές γνώσεις που έχεις καλές και είναι δυνατές, είσαι και ως άνθρωπος άξιος και σε μια ομάδα έχει αξία αυτό ο προπονητής. Έχει αξία για τον προπονητή και για την υπόλοιπη ομάδα. Εγώ σου εύχομαι γρήγορα να βρεθείς σε ένα μπάγκο από αυτή τη σεζόν. Κυρίες και κύριοι, να περάσουμε στο δεύτερο διαφημιστικό διάλειμμα, αφού εγώ θυμίσω για άλλη μια φορά τους χορηγούς της εκπομπής. Κοντά μας λοιπόν είναι η εταιρεία προκατασκευασμένων κατοικιών Ανδρουλάκης, η οποία δίνει σημαντικές λύσεις στον τομέα της δόμησης. Είναι η ελληνική εταιρεία ένδυσης Body Move, η οποία δίνει δουλειά σε εκατοντάδες ελληνικά χέρια και αυτός είναι ένας επιπλέον λόγος για να την στηρίζουμε. Και η εταιρεία Blockaport AEV, με θωρακισμένες πόρτες ασφαλείας, η οποία πολύ οικονομικά αλλάζει όλες τις παλιές κλειδαριές με νέας γενιάς, οι οποίες είναι πραγματικά αδιάρρηκτες και είναι βεβαίως αυτές με το μικρό κλειδάκι όπως γνωρίζετε πολύ.
Ανδρουλάκης κατασκευαστική. Ενεργειακές βιοκλιματικές κατοικίες. Χτίζουμε το παρόν, ορίζουμε το μέλλον. Ανδρουλάκης ενεργειακή δόμηση. 19ο χιλιόμετρο λεωφόρου Μαραθώνος Πικέρμη. Εξοπλισμοί καταστημάτων Μπεκιάρης. Μην αγοράσετε εξοπλισμό πριν μας επισκεφτείτε. Μεγάλη ποικιλία ειδών και σε μεταχειρισμένα. Πληροφορίες και στο ίντερνετ. Μπεκιάρης.net. Διαλυτήριο αυτοκινήτων Γαρδέλης. Θέλετε να αποσύρετε το αυτοκίνητό σας? Αγοράζουμε την απόσυρση. Έχετε καταθέσει πινακίδες? Αγοράζουμε το αυτοκίνητό σας. Γαρδέλης. Τηλέφωνο 210 55 95 200. Μεγαρίδος 154 Σπρόπυργος. Κέντρο ελληνικού ρούχου Body Move. Προτιμώντας τα ελληνικά προϊόντα, δίνουμε δουλειά στα ελληνικά χέρια. Body Move. Μεγάλη ποικιλία, χαμηλές τιμές. Body Move. Διότι στην κρίση εμείς έχουμε τη λύση. Η χρήση της ζώνης ασφαλείας και του κράνους θα μπορούσε να σώσει κάθε χρόνο στην Ευρώπη 7.000 ανθρώπους. Η υπεύθυνη οδήγηση είναι πολιτισμός. Μια πρωτοβουλία της Αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα και του Ινστιτούτου Οδικής Ασφάλειας Πάνος Μιλωνάς. Ανδρουλάκης κατασκευαστική. Ενεργειακές βιοκλιματικές κατοικίες. Χτίζουμε το παρόν, ορίζουμε το μέλλον. Ανδρουλάκης ενεργειακή δόμηση. 19ο χιλιόμετρο λεωφόρου Μαραθώνος Πικέρμη. Μπλοκαπόρτ. Έχουμε ξεπεράσει όλα τα τεστ αντοχής. Τώρα, μια νέα μοναδική πόρτα με νέα αντίληψη στο κλείδωμα. Θωρακισμένες πόρτες Μπλοκαπόρτ. Η δύναμη που σας έλειπε. Μία από τις τρεις είναι αδύνατο να παραβιαστεί, γιατί ο Στέλιος βρήκε τη λύση από μέσα. Έχει Power Bar, η μπάρα που ασφαλίζει εσωτερικά και θωρακίζει την πόρτα σας μαζί με ό,τι αγαπάτε. 210 577 80 90. Power Bar. Ασφάλεια εκ των έσω. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, να σας ενημερώνουμε και για τον μπάσκετ, για την Α1, τον πρώτο τελικό, όπου αυτή την ώρα ο Παναθηναϊκός προηγείται 29-18 του Ολυμπιακού στο ΣΕΦ. Συνεχίζουμε λοιπόν και περνάμε στο στοίχημα. Για πάρτε μου λίγα χαρτί να δούμε τι έχει επιλέξει το αθλητικό τμήμα για αυτό το κουπόνι του Σαββατοκύριακου. Το έχουμε λοιπόν και είναι έτοιμη η Εύα Πατρονάκη να μας τα διαβάσει. Λοιπόν, έχουμε τη βασική μας πρόταση με κατοικία 144 Ασυρίσκα Γιονσεπίν, προτείνουμε τον Άσο με απόδοση 1,70. Στο 158 Βιερεάλ Αλμερία προτείνουμε 2-3 τέρματα με απόδοση 2. Στο 188 Ζιμπάμπουε Αίγυπτος προτείνουμε το διπλό με απόδοση 1,80. Και στο 2-08 Ατλέτικο Μινέιρο Γκρέμιο 2-3 τέρματα με απόδοση 1,80 και σε σύστημα 3-4. Αυτή είναι η βασική μας πρόταση. Είναι παιχνιδάκια τα οποία είναι βατά. Παίξτε και με 3-4 σύστημα για να έχουμε, αν έχουμε μια απώλεια, να έχουμε και κάποιο κέρδος. Αυτή είναι η βασική πρόταση. Πάμε λοιπόν και στην επόμενη που είναι αξίζουν το ρίσκο και σας ακούμε Εύα. Μου κατοικώ 143, Μιοντάλεν, Μπόντο Κλίντ, με συγχωρείτε, προτείνουμε το διπλό με απόδοση 2,65. Στο 182, Πόντε Πρέτα, Μποταφόγκο, προτείνουμε το διπλό επίσης με απόδοση 2,40. Στο 190, Μπενίν, Αλγερία, προτείνουμε το διπλό με απόδοση 2,30. Στο 196, Στάμπα, Κρανχάιμ, προτείνουμε το Χ με απόδοση 3,10. Και στο 2,25, Στουδιάντες, Λανούς, προτείνουμε το Χ με απόδοση 3,05 και σε σύστημα 3,4,5. Να πούμε στο 196, Στάμπα, Κρανχάιμ, την οδηγεί την κούρσα του πρωταθλήματος η Ρανχάιμ, είναι πολύ δυνατή. Και όπως και επίσης το τελευταίο παιχνίδι του Στουδιάντες Λανούς είναι ένα ντέρμπι δυνατό, είναι παιχνίδια καλά. Παίξτε όπως είπε και η Εύα με 3-4-5 σύστημα και καλή επιτυχία σε ό,τι αποφασίσετε να παίξετε. Αυτά κυρίες και κύριοι σε ό,τι αφορά το στοίχημα. Πάμε όμως να περάσουμε και στο τελευταίο ρεπορτάζ των ομάδων που είναι αυτό του ΠΑΟΚ. Στην επιμέλεια είναι ο Χρήστος Κακαλής.
Σε ναυάγιο οδηγήθηκαν οι διαπραγματεύσεις της διοίκησης του ΠΑΟΚ με τον Ντομίνγκο Πασχένσια. Ο 44χρονος τεχνικός απέδωσε τα αίτια της μη ολοκλήρωσης της συμφωνίας σε διαφορά φιλοσοφίας ανάμεσα στις δύο πλευρές και σύμφωνα με πληροφορίες από την Πορτογαλία, αναχώρησε ήδη για την πατρίδα του. Ο ιδιοκτήτης της ΠΑΟΚ, Ιβάν Σαββίδης, ετοιμάζει συνέντευξη τύπου όπου θα αναφερθεί στο θέμα και ίσως κάνει γνωστό αν όντως υπήρξε μη ταύτιση απόψεων με τον Πορτογάλο ή αν έχει άλλο προπονητή υπόψη του με τον οποίο ενδεχομένως να έχουν υπάρξει ήδη επαφές. Οι Θεσσαλονικοί οφείλουν να βιαστούν για να κλείσουν προπονητή, διότι οι επίσημες υποχρεώσεις ξεκινούν στα τέλη Ιουλίου και πρέπει μέχρι τότε η ομάδα να έχει δουλευτεί όσο το δυνατόν καλύτερα. Μα δεν είναι μόνο αυτό, μα και το ότι ο νέος προπονητής θα αποφασίζει για το ποιοι παίκτες θα μείνουν, ποιοι θα φύγουν και ποιοι θα έρθουν για να ενισχύσουν τον ΠΑΟΚ. Ο Ιβάν Σαββίδης θέλει η ομάδα να ενδυναμωθεί με ποιοτικούς ποδοσφαιριστές, γι' αυτό και αύξησε το διαθέσιμο budget στα 14 εκατομμύρια ευρώ από τα 7 που ήταν φέτος με το κλείσιμο της χρονιάς. Οι μεταγραφικές υποθέσεις θα προχωρήσουν όταν βρεθεί ο νέος προπονητής. Αν και οι Βρίζα, Ζαγοράκης, Γεωργιάδης και Τσιτσιακόφ έχουν ήδη μιλήσει για αυτά τα θέματα και έχουν κάνει μια προεργασία για τη διαμόρφωση του ρόστερ του ΠΑΟΚ. Πέτρο. Για τον ΠΑΟΚ. Ναι. Πρέπει να βρει οπωσδήποτε γρήγορο προπονητή για να φτιάξει πραγματικά την ομάδα αυτή που οραματίζεται ο Σαββίδης, ο οποίος ήρθε ως μάνα εξ ουρανού και μακάρι να έρχονται τέτοιοι επενδυτές στην Ελλάδα, γιατί μόνο έτσι μπορεί να σου πούμε, όπως και ο κύριος Μελισσανίδης στην ΑΕΚ, και νομίζω είναι σωστή απόφαση της ΑΕΚ να γυρίσει στο Ολυμπιακό Στάδιο, γιατί θα δώσει και χαρά σε πολλές μικρές ομάδες να παίξουν αυτό το γήπεδο σε ένα πρωτάθλημα. Είναι και κίνητρο και να ολοκληρώσω και να ολοκληρώσει το ρεπορτάζ που το διακόψαμε νωρίτερα. Ναι. Πλέον η ΑΕΚ θα αγωνίζεται στο ΆΚΑ για τα επόμενα 2 χρόνια, ύστερα από συμφωνία με τον κύριο Πέτρο Γαλακτόπουλο, και σε αυτή συμπεριλαμβάνεται και η μεταφορά των γραφείων της από τα Σπάτα μέσα στο Ολυμπιακό Στάδιο. Και τώρα, εκτός από τα διοικητικά, έχουμε και κάποια αγωνιστικά, μεταγραφικά, ποιοι παίκτες μένουν, ποιοι παίκτες φεύγουν, ύστερα από κάποια σύσκεψη που έγινε χθες το βράδυ. Σύμφωνα με πληροφορίες, εκτός από τη Βέντερ Βρέμις και η Στουτγκάρδη ενδιαφέρεται για την απόκτηση του αξιάρχη Φούντα, του 17χρονου μέσου, ο οποίος όμως φαίνεται ότι θα θέλει να συνεχίσει την καριέρα του στο εξωτερικό. Ένας ακόμη που φαίνεται να ενδιαφέρει την Ένωση είναι ο Μιχάλης Μανιάς του Απόλλωνα Σμύρνης και πρώτο σκόρερ της Football League. Να πούμε για το πρωτάθλημα που έληξε. Η ελαφρά ταξιαρχία δεν πρόκειται να κινηθεί για να ανανεώσει το συμβόλαιό του. Ήδη έβγαλε ανακοίνωση και είναι οριστικό. Ότι διακόπη πια η συνεργασία και ψάχνει ομάδα και είναι μια περίπτωση που ενδιαφέρει αρκετά την ΑΕΚ. Από την άλλη, καλυμμένος από τη νέα πρόταση της ΑΕΚ φαίνεται να είναι ο Γιώργος Κουτρουμπής, που έκανε μια πολύ καλή εμφάνιση στο περσινό πρωτάθλημα, στο πρωτάθλημα που τελείωσε τη Super League. Όμως δεν πρόκειται να πάρει κάποια απόφαση άμεσα, διότι πρέπει να δει τι θα κάνει και με την πρόταση που έχει από τον Παναθηναϊκό. Σύμφωνα με πληροφορίες πάντα. Και τέλος, παρελθόν πρόκειται να αποτελέσει από την ΑΕΚ ο Θωμάς Τσίτας, διότι δεν έμεινε ευχαριστημένος από την πρόταση που του έγινε από τον Νίκο Λιμπερόπουλο για το συμβόλαιό του. Όπως επίσης δύσκολες είναι και οι περιπτώσεις του Γιάννη Καραλή και του Κορδέρο. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε, Εύα, και πάλι. Κυρίες και κύριοι, αυτή την ώρα έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον πρώην πρόεδρο της Αεραστεχνικής ΑΕΚ, τον κύριο Ανδρέα Ανατολιωτάκη. Κύριε Ανατολιωτάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ήταν μια μέρα δύσκολη από ό,τι κατάλαβα και μου μιλήσατε νωρίτερα. Σας περιμέναμε εδώ, μου είπατε είστε σε σύσκεψη, να πούμε λοιπόν 2 πραγματάκια, 2 θέματα από το τηλέφωνο. Παρακαλώ. Τίτλοι τέλους για την ΠΑΕ-ΑΕΚ. Σήμερα είναι η μέρα σημαδιακή για την ΑΕΚ. Διαλύεται η ΠΑΕ και προχωράμε προς το σχέδιο το οποίο έχει υπόψη του ο κ. Μελισσανίδης, να ξεκινήσουμε την προσπάθεια την καινούργια, ξεκινώντας από τη ΓΑΜΑ Εθνική. Ναι. Και συγχρόνως η προσπάθεια μεγάλη, η οποία θα γίνει για την κατασκευή του γηπέδου. Κύριε Ανατολιωτάκη, να ρωτήσω, εσείς συμφωνείτε, η δική σας θέση των μικρομετόχων εννοώ, επηρεάζεται, υπάρχει μια ζημία σε εσάς, τι σκέπτεστε και πώς αντιμετωπίζετε την όλη κατάσταση? Κοιτάξτε, ύστερα από την καταιγίδα αυτό που υπέστη η ΑΕΚ να υποβιβαστεί, υπήρξε ισοσύμβιο Λέσβος του Μελισσανίδη. Όλοι λοιπόν ξεκινήσαμε να βοηθήσουμε ο καθένας ό,τι μπορεί για την προσπάθεια του μεγάλου εκδί, του Μελισσανίδη, ο οποίος έχει και τη δυνατότητα και όλα τα εχέγγυα προκειμένου να γεννήσει την ΑΕΚ. Έφτιαξε λοιπόν ένα ψηφοδέλτιο, το οποίο την Κυριακή θα διεκδικήσει την ψήφιση. Μιλάτε για την Αεραστεχνική ΑΕΚ τώρα. Για την Αεραστεχνική, μα από εκεί. Ναι, για πείτε μας εκεί. Την Αεραστεχνική, όπως ξέρετε, είναι όλα τα τμήματα υπάγονται αυτή τη στιγμή. Και το μπάσκετ και το ποδόσφαιρο και τα άλλα αθλήματα. Ο κ. Μελισσανίδης έκανε γνωστό σε όλους
ότι οι προσπάθειες του θα αποσκοπούν στο ποδόσφαιρο, σε μια διετία να επαναφέρει την ΑΕΚ στην κατηγορία όπου πρωταγωνιστεί για τόσα χρόνια, και από την άλλη τη μεριά να προσπαθήσει να οικοδομήσει το γήπεδο. Να ρωτήσω, κύριε Ανατολιωτάκη, συγγνώμη, ναι. να ρωτήσω εγώ το ψηφοδέλτιο των Κοτσάτου και Αλεξίου, το οποίο στηρίζεται από τον κύριο Μελισσανίδη, είναι το μοναδικό για τις εκλογές στην Κυριακή, το στηρίζετε ή υπάρχουν και άλλες πλευρές? Εγώ είμαι υποψήφιος στο ψηφοδέλτιο αυτό του κυρίου Κοτσάτου. Άρα είναι και το... και εντάξει, δύο άτομα κατέβηκαν, δύο ανεξάρτητα ψηφοδέλτια από ένα άτομο το κάθε ψηφοδέλτιο. Τα οποία δεν έχουν και τύχη από ό,τι πληροφορούμε. Εντάξει, δεν ήταν και η προσπάθειά τους η καλύτερη. Ναι. Άρα λοιπόν, ενωμένοι όλοι σας πλέον εκεί, με μπροστάρι τον κύριο Μελισσανίδη, να βοηθηθούν τα τμήματα η Αεραστεχνική η ΑΕΚ, αλλά και η ΑΕΚ η ΠΑΕ που διαλύθηκε σήμερα και δεν υπάρχει πια ΠΑΕ. Και σε 2 χρόνια να βρεθεί η ομάδα να ξαναγίνει μεγάλη, με γήπεδο, ιδιόκτητο κτλ. Και να πάνε όλα κατευθείαν για όλους τους νοσίτες. Ακριβώς όπως το περιγράφεται είναι η προσπάθεια, και αυτό θα επιδιώξει ο κύριος Μελισσανίδης να αποκαταστήσει και να κάνει την ΑΕΚ μεγάλη όπως αξίζει. Πιστεύω να πάνε όλα καλά. Κύριε Ανατολιωτάκη, είμαστε προς το τέλος της εκπομπής. Να σας ευχαριστήσω. Δεν ξέρω αν είχατε να συμπληρώσετε κάτι άλλο. Όχι, απλά θέλω να πω στους φιλάθλους της ΑΕΚ ότι οι Ιωνίοι είναι βίωνοι. Σωστά. Θεωρούμε ότι όλοι που προστρέξαμε θα βοηθήσουμε τον Μελισσανίδη να κάνει το όνειρό του πραγματικότητα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Ανατολιωτάκη, και εύχομαι τα καλύτερα. Γεια σας, καλό βράδυ. Πέτρο, να πούμε, κυρίες και κύριοι, πόσο είναι το ημίχρονο? Νομίζω ότι είναι 22-35. 31 υπέρ του Παναθηναϊκού, αν δεν κάνω λάθος. Να μας πούνε από το κοντρόλ. Ναι, σε λίγο θα σας πληροφορήσουμε, κυρίες και κύριοι, πόσο ακριβώς είναι το ημίχρονο στον πρώτο τελικό ανάμεσα στον Ολυμπιακό και στον Παναθηναϊκό. Πέτρο. Εκείνο που θέλω να πω είναι συνεχίζω την ευχή μου για την εθνική ομάδα. Κλείνοντας, να πάνε όλα καλά σήμερα, και βέβαια το σημαντικότερο είναι το ότι η ΑΕΚ μέσα στα 2 χρόνια θα έχει δικό της γήπεδο. Εμπορικές χρήσεις, 1002 άλλα πράγματα. Όλα αυτά που είπατε είναι το πιο θετικό που μπορεί να γίνει, και θα πρέπει έτσι να το δουν όλες οι ομάδες. Και σε αυτό θα πρέπει να κινηθεί γενικότερα όλη η κατεύθυνση της ΕΠΟ, της Γενικής Γραμματείας, των Προέδρων, πρέπει να εξηγιανθούν οι ομάδες. Πρέπει να δώσει το δικαίωμα και να τις βοηθήσει τις ομάδες που έχουν προβλήματα να εξηγιανθούν, γιατί συμμετέχουν σε ένα πρωτάθλημα που υπάρχουν και σωστές ομάδες, όπως είναι ο Ατρόμητος, όπως είναι ο Αστέρας Τρίπολης, όπως είναι ο Πανετολικός, όπως είναι η Παναχαϊκή, όπως είναι πολλές ομάδες μπορώ να πω, που δεν έχουν προβλήματα οικονομικά, είναι σωστές, έχουν φακέλους άρτιους, και είναι άδικο να συμμετέχουν στο ίδιο πρωτάθλημα ένας άνθρωπος, ένας πρόεδρος που είναι καθόλου του σωστός, με έναν άλλον ο οποίος δεν είναι σωστός. Οπότε θα πρέπει να δοθεί δικαίωμα μέσα σε μια διετία να εξηγιαθούν όλες αυτές οι ομάδες για να δούμε πάλι καλό ελληνικό ποδόσφαιρο. Και είναι βήματα σωστά αυτά που γίνονται στον ΠΑΟΚ, είναι βήματα σωστά αυτά που γίνονται στην ΑΕΚ, και εύχομαι να ακολουθήσουν κι άλλοι. Και εγώ πιστεύω ότι οι φίλοι της ΑΕΚ να μην στενοχωρούνται καθόλου, και με όλο αυτό με το Μελισσανίδη μπροστάρι θα έχουν πολλά θετικά στη συνέχεια. Να ακούσω τους νικητές. Εκείνο που θα πρέπει να κάψει στο χωράφι για να γίνει παραγωγικό πάλι. Έτσι έγινε στην ΑΕΚ και θα γίνει πολύ παραγωγικό. Να ακούσω τους νικητές, παρακαλώ. Ουσιαστικά η ΑΕΚ μηδενίζει. Χαράλαμπος Γαβριλάκης και Ευαγγελία Καραπιπέρη. Είναι οι 2 νικητές που θα παραλάβουν από μια αθλητική φόρμα από την Πειραιώς 58 και την εταιρεία Body Move. Να πούμε, κυρίες και κύριοι, ότι το ημίχρονο ανάμεσα στον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό τελείωσε με 22-31 υπέρ του Παναθηναϊκού. Αυτά. Πέτρο, να σε ευχαριστήσω που είσαι εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Να έχουμε μια καλή αθλητική βραδιά. Εγώ θέλω να σε δω σε πάγκο ποδοσφαιρικής ομάδας. Αυτό δεν εξαρτάται από μένα. Θα το επιχειρήσω. Το λέω και αξίζει να είσαι κάπου. Θα κερδίσει βέβαια ο Ολυμπιακός απόψε στο μπάσκετ. Τώρα η Μαριαλένα εδώ, δεν ξέρω πόση ώρα παρουσιάζαμε εδώ. Η Μαριαλένα το μυαλό της είχε αλλού τώρα, τέλος πάντων. Να ευχαριστήσω τον Πέτρο Νομίχο, λοιπόν, την Εύα την Πατρονάκη, τη Μαριαλένα Πασχίδη. Να ευχαριστήσω και όλους εσάς, κυρίες και κύριοι, που μείνατε εδώ και μας παρακολουθήσατε. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Παρασκευή στις 8 το βράδυ. Μέχρι τότε, πολλές ευχές για να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ.